Άκρως επικίνδυνες εικόνες εκτελήχθηκαν χθες βράδυ στη γειτονιά του Ηρακλείου μετά την κατάρρευση τμήματος μπαλκονιού, με τους δημότες να έχουν άγιο. Καθώς από την κατάρρευση, ορατός ήταν ο κίνδυνος να θρηνήσουμε ανθρώπινες ζωές. Μεγάλα τμήματα κατέρευσαν στο δρόμο, ενώ υπήρξαν υλικές ζημιές σε 3 αυτοκίνητα. Ο θόρυβος ήταν εκοφαντικός, με τους δημότες να βγαίνουν έντρομοι από τα σπίτια τους. Μπαμ, μπαμ, τρομοκρατηθήκαμε. Και η αλήθεια είναι, φοβήθηκα το απέναντι το διόροφο, επειδή είναι το κάτω είναι του παλιού συνοικισμού του 1925. Αλλά ένα παιδί πέρασε, ένας νέος άνθρωπος, εγώ είμαι 85, αυτό νέο παιδί, και λέει: «Από εδώ περνώ με το παιδί μου». Και σχεδόν έβαλε τα κλάματα. Θα μπορούσαμε να είχαμε θρηνήσει. Ω, βέβαια, μα αν πέφτανε αυτά, ήταν μια πέτρα έτσι από πάνω από τον 4ο-5ο όροφο. Με τι βάρος έπεσε, τι θόρυβο έκανε. Ευτυχώς δεν υπήρχαν ισχυρότεροι, γιατί 8 η ώρα εδώ είναι γεμάτο αυτοκίνητα. Δεν μπορείς να παρκάρεις. Παίζει πάντα έρχονται. Και λέω ευτυχώς και δεν υπήρχαν ισχυρότεροι. Δεν μπορούσε να κινδυνεύσει ο άνθρωπος εδώ, έπαθα ζημιά αυτοκίνητα. Οι εικόνες είναι ότι πρέπει να προσέξει ο καθένας στο σπίτι του, να τα τακτοποιήσουμε, διότι έχουν συμβεί το 3ο στη γειτονιά τώρα. Τμήμα της οδού Παλαμά έκλεισε και τα οχήματα, ενώ στο σημείο βρέθηκε κλιμάκιο της πολεοδομίας, αντικρίζοντας τις ζημιές, διαπιστώνοντας ότι η κατάρρευση υπήρξε στο προστέγασμα του 3ου ορόφου και σε μια οικοδομή της δεκαετίας του 80, η οποία είχε συντηρηθεί τα προηγούμενα χρόνια, με τους ιδιοκτήτες να προχωρούν σε εργασίες επισκευής. Το οποίο πραγματικά δεν θα μπορούσε κανείς μακροσκοπικά να δει ότι ήταν ετοιμόροπο. Η συγκεκριμένη όμως οικοδομή ήταν συντηρημένη τα τελευταία χρόνια, όπως έμαθα, το 2016 νομίζω, και να πούμε ότι ευτυχώς δεν είχαμε κάτι άλλο δυσάρεστο. Οι ιδιοκτήτες αντέδρασαν άμεσα. Δυστυχώς στο Ηράκλειο έχουμε μεγάλο πρόβλημα με τα ετοιμόροπα, όπως έχουμε πει και παλιότερα. Υπάρχουν πολλές οικοδομές παλιές γερασμένες και θα έλεγα μια κακή συνήθεια να μην συντηρούνται. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ορολογιακή βόμβα αποτελούν εδώ και αρκετά χρόνια τα ετοιμόροπα κτίρια στο Ηράκλειο, τα οποία αγγίζουν τα 400, με τους ιδιοκτήτες να συνεχίζουν να διαφορούν παρά τις σχετικές ειδοποιήσεις από την Πολεοδομία Ηρακλείου. Από το νέο έτος, η Πολεοδομία θα προχωρήσει σε νέα εργολαβία για την κατεδάφιση τμήματων ετοιμόροπων κτιρίων σε κοινόχρηστους χώρους, βεβαιώνοντας το σχετικό κόστος στους ιδιοκτήτες των επικίνδυνων κτηρίων. Τα περισσότερα από αυτά είναι μέσα στην πόλη, που είναι πραγματικά πολύ παλιά, γερασμένα, πετρόχτιστα. Έχουμε όμως και περιπτώσεις εκτός πόλεως, που οι οικοδομές είναι της δεκαετίας του 80 ή του 90, που και αυτά παρουσιάζουν ετοιμοροπίες.